Για πείτε μου το πρόβλημά σας. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι ήρθαμε εδώ πέρα γιατί έχουμε ένα θέμα με το σεξουαλικό. Παλιά, ναι. Τάζαν και Mary Jane. Τώρα τελευταία Τίποτα. μαστίγια, τα πάντα. Δεν είχαμε αφήσει σεξό και σεξό. Τα είχαμε σηκώσει όλα. Αλλά τώρα πάω στο κρεβάτι, αλλάζω πλευρό, κινητό και τέλος. Χαθεί αυτό το. Πλέον δεν δινόμαστε. Θυμάσαι όταν είχαμε ντυθεί Καρχαριομάχος και Καρχαρίας. Τι είχε 3 γίνει. τετράγωνα μας ακούγανε. 3 τετράγωνα μας χτυπάγανε τις πόρτες. Πρεοπόλης και Πελάτησα που είχαμε πάρει έμπνευση Πολύ τα καλή εγκλήματα. επιτυχία. Τότε όταν ήταν τα εγκλήματα στην τηλεόραση δεν έχουμε παράπονο. Και όταν είχε ντυθεί υδραυλικός, θυμάσαι τι είχε γίνει. Τι είχε δει στους εγγούλες, αλλά τις βρύσες. Αδάμ και Εύα, θυμάσαι. Αδάμ και Εύα είχε Όλη γίνει. τη δουλειά δάγκωσε. Ζηνάς και Πελάτησα εκεί, εγώ μου άλλαξε τα Ερχόταν λάδια. Με τη μάνικά μου. Με ντυθεί ναυτικός και γοργόνα, τι είχε γίνει. Έχω βρει τη λύση στο πρόβλημά σας. Έχετε ξεχάσει πώς γνωριστήκατε. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να το θυμηθείτε αυτό ξανά. Ώστε λέτε να θυμηθούμε πώς γνωριστήκαμε. Θυμάσαι. Και είχαμε ντυθεί εγώ κόκκινη σκουφίτσα και εσύ κάπως λίγο. Είχε γίνει χαμό. Χαμός είχε γίνει, όλο το πάρτι μας κατάλαβε. Λέει να το επαναλάβουμε. Να το παραλάβουμε. Θέλω, ξεκοπάμε αυτό, ευχαριστούμε γιατρέ. Εκείνη τη στολή που είχες ντυθεί Batman πέρυσι της απόκρισης την έχεις ακόμα. Κατέβασέ τη τώρα, ντύσου και έρχομαι. Βρήκα τη λύση στο πρόβλημά μας.